Στην Καστοριά, στη συνοικία Απόζαρη, βρίσκεται μια τρίκλητη ξυλόσταγη βασιλική με υπερισσωμένο φωταγωγό στο μεσαίο κλήτος, η οποία κοσμείται από πλούσια κεραμοπλαστικά στοιχεία και τοιχογραφίες στην πρόσωψη και στο εσωτερικό της. Ο ναός, κτισμένος στο 10ο αιώνα στην εποχή της ισχυρής Μακεδονικής δυναστείας, έζησε τον 11ο αιώνα της κρίσης του Βυζαντίου, που δεν άφησαν επηρέαση στην Καστοριά. Η πόλη δέχτηκε τις επιθέσεις των Αρμαδών, που καταλήφθηκε τελικά από το στρατό του Γουισκάρδου το 1082 για ένα περίπου χρόνο, μέχρι την απελευθέρωσή της το 1083 από τον αυτοκράτορα Αλέξιο τον Πρώτο τον Κομνηνό. Οι Νορμανδοί ξαναπέρασαν από την πόλη στα τέλη του 11ου αιώνα, στο πλαίσιο της πρώτης σταυροφορίας. Δεν γνωρίζουμε λεπτομέρειες για την τύχη του ναού κατά το διάστημα αυτό. Η μορφή στην οποία τον βλέπουμε σήμερα ανάγεται στην ανοικοδόμηση του 12ου αιώνα. Η ανοικοδόμηση έγινε από τον Θεόδωρο Λιμιώτη και τη σύζυγό του, Άννα Ραδινή, οι οποίοι απεικονίζονται στις τοιχογραφίες εντός του ναού. Η παρουσία του στην πόλη επισημαίνει το γεγονός ότι η Καστοριά ήταν σημαντικό διοικητικό, εμπορικό και οικονομικό κέντρο, το οποίο βρίσκονταν σε επαφή με την αριστοκρατία της Κωνσταντινούπολης. Ονομάζομαι Θεόδωρος Λιμιώτης και είμαι ένας από τους κτήτορες του ναού των Αγίων Αναργύρων. Εγώ, η γυναίκα μου, Άννα Ραδινή και ο γιος μας Ιωάννης μέναμε στην Κωνσταντινούπολη. Μετακομίσαμε όμως αργότερα λόγω προβλήματος υγείας στην Καστοριά, από όπου και κατάγομαι. Αποφασίσαμε με την Άννα να ανοικοδομήσουμε τον ναό για τη θεραπεία του σώματός μας και τη σωτηρία της ψυχής μας. Τον αφιερώσαμε στους γιατρούς Αγίους Αναργύρους. Στο τέλος της ζωής μου θέλησα να αφιερωθώ στο Θεό και έτσι πήρα το όνομα Θεόφιλος. Αυτή η μεγάλη αλλαγή στη ζωή μου έπρεπε να αποτυπωθεί στο ναό, σε νέα κτητορική τοιχογραφία. Ονομάζομαι Άννα Ραδινή και κατάγομαι από αριστοκρατική οικογένεια της Κωνσταντινούπολης. Είμαι η σύζυγος του Θεόδωρου Λιμιώτη. Κατά την ανοικοδόμηση του ναού των Αγίων Αναργύρων ανέλαβα την επίβλεψη και την καθοδήγηση της αγιογράφησης. Οι αγιογραφίες φρόντισε να είναι αντιπροσωπευτικές της κομνήνιας περίοδου με πολλά γραμμικά στοιχεία. Στην κτητορική τοιχογραφία απεικονίζεται στο κέντρο η Θεοτόκος με το μικρό Χριστό στην αγκαλιά της. Αριστερά της είναι ο Θεόδωρος που κρατά στα χέρια του και προσφέρει ένα ομοίωμα του ναού και δίπλα του ο Ιωάννης. Δεξιά της Παναγίας απεικονίζομαι εγώ, ως ένδειξη του πλούτου μας. Όλοι φοράμε πλούσια ενδύματα και ξανθιές περούκες. Εγώ μάλιστα φοράω και σκουλαρίκια. Στην κτητορική επιγραφή έχω κρατήσει το δικό μου επίθετο και απεικονίζομαι στη δεξιά τιμητική θέση. Ονομάζομαι Σοφία, είμαι 66 ετών και είμαι υπεύθυνη για τη φροντίδα του ναού των Αγίων Αναργύρων. Η οικογένειά μου φρόντιζε από παλιά τον ναό και πλέον έχω αναλάβει εγώ, κατοικώ δίπλα στο ναό. Είμαι κυρίως υπεύθυνη για τον καθαρισμό του ναού με εξαίρεση τις αγιογραφίες. Αυτές τις συντηρεί η αρχαιολογική υπηρεσία. Νιώθουμε εδώ στη γειτονιά ότι οι Άγιοι Ανάργυροι είναι οι προστάτες μας. Προσευχόμαστε σε αυτούς όποτε χρειαζόμαστε τη βοήθειά τους. Η Καστοριά είναι η μικρή αδερφή της Θεσσαλονίκης. Είναι μια ζωντανή βυζαντινή πόλη, μας είπε ο Μητροπολίτης της Καστοριάς, κύριος Καλίνικος, επισημαίνοντας ότι στο ναό των Αγίων Αναργύρων συνειδητοποιούμε ότι η εκκλησιαστική ζωή είναι ίδια εδώ και 1000 χρόνια και συνεχίζει να ανταποκρίνεται στις ψυχικές ανάγκες των σύγχρονων ανθρώπων κάθε ηλικίας. Μια βόλτα στην Καστοριά μπορεί να πει κανείς ότι ισοδυναμεί με ζωντανό μάθημα βυζαντινής ιστορίας. Αυτή τη βόλτα απολαύσαμε με τη συμμετοχή μας στο εκπαιδευτικό πρόγραμμα «Υιοθεσία Βυζαντινού Μνημείου Καστοριάς» ή στο Επανιδίν.